Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με το Arduino. Θα κάνουμε ένα πολύ απλό κυκλωματάκι στο Arduino χρησιμοποιώντας το Tinkercad, όχι φυσική πλακέτα Arduino. Το Tinkercad είναι ένα σχεδιαστικό πρόγραμμα εξομοίωσης, το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να δημιουργούμε εικονικά ψηφιακά έργα χρησιμοποιώντας πλακέτες σαν το Arduino, σαν το Microbit και άλλες δυνατότητες. Έχει για 3D εκτύπωση πάρα πολλά. Πηγαίνω στην επιλογή Create Circuit ώστε να δημιουργήσω ένα καινούριο project, ένα καινούριο κύκλωμα. Θα επιλέξω από τα αντικείμενα, από τα components που μου παρουσιάζει εδώ στα δεξιά, θα επιλέξω μια πλακέτα Arduino. Θα τη φέρω στο χώρο σχεδίασης. Ας της δώσω και ένα όνομα, να την ονομάσω Arduino Uno. Επίσης θα χρειαστώ ένα LED. Δεν θα ασχοληθώ με το όνομά του, είναι απλά ένα κόκκινο LED. Αυτό που θέλω να κάνω είναι όταν η πλακέτα μου συνδεθεί στο ρεύμα, το LED να αρχίσει να αναβοσβήνει ανά 2 δευτερόλεπτα. Ανάβει να σβήνει, να ανάβει να σβήνει, να ανάβει να σβήνει. Θα χρειαστώ και μια αντίσταση, την οποία θα τοποθετήσω σε σειρά με το LED. Πρέπει όμως να καθορίσω την τιμή της αντίστασης. Θα επιλέξω μια αντίσταση 220 ohm. Το γιατί θα το εξηγήσω σε λίγο. Περιστρέφω την αντίσταση να έρθει οριζόντια. Την τοποθετώ σε σειρά με το LED. Το κύκλωμά μου θα έρθει και θα κουμπώσει από την πλευρά που βρίσκεται ο θετικός ακροδέκτης του LED, θα έρθει και θα κουμπώσει πάνω σε κάποιο pin. Ας χρησιμοποιήσω το pin 13, θα μπορούσα και οποιοδήποτε άλλο. Το pin D13 είναι ένα pin ψηφιακής, στο οποίο μπορώ να κάνω ψηφιακή εγγραφή. Ψηφιακή εγγραφή είτε στην τιμή high είτε στην τιμή low. Όταν σε αυτό το pin γίνεται ψηφιακή εγγραφή στην τιμή high, η πλακέτα μου στέλνει εδώ 5V, με αποτέλεσμα να ρέει ρεύμα μέσα από το κύκλωμα, το ρεύμα αυτό να περνάει μέσα από το LED μου και το κύκλωμα να κλείνει στον ακροδέκτη της γείωσης του Arduino. Αν στη συνέχεια κάνω μια ψηφιακή εγγραφή στην τιμή low, στο pin D13, εδώ στέλνω 0V, άρα δεν έχω ροή ρεύματος και το λεντάκι μου σβήνει. Η αντίσταση που τοποθετήθηκε εδώ τοποθετήθηκε για να περιορίσει το ρεύμα το οποίο περνάει μέσα από το κύκλωμα. Επιλέχθηκε η τιμή 220V για τον εξής λόγο. Όταν εδώ στο D13 έρχονται 5V, έχω δηλαδή μια ψηφιακή εγγραφή στην τιμή high, αν εφαρμόσω το νόμο του Ohm θα έχω 5V μείον 2V που είναι η πτώση τάσης περίπου επάνω στο LED μου, περίπου 3V. Αν αυτά τα 3V τα διαιρέσω με τα 220 ohm που είναι η αντίσταση, θα έχω ένα ρεύμα περίπου 12-15 mA.
Άρα δεν υπάρχει πρόβλημα, γιατί η έξοδος D13, όπως και όλες οι ψηφιακές έξοδοι του Arduino, μπορούν να μου δώσουν ρεύμα μέχρι 40 mA. Επομένως έτσι προστατεύω και την πλακέτα μου και το λεντάκι μου, το οποίο γύρω στα 20 mA αντέχει. Άρα λοιπόν αυτή η αντίσταση τοποθετείται για να περιορίσει το ρεύμα που θα περάσει μέσα από το LED και να το προστατέψει τόσο το LED όσο και την πλακέτα του Arduino. Θα πρέπει τώρα να γράψω κώδικα, να προγραμματίσω την πλακέτα μου ώστε να στέλνει, να κάνει μια ψηφιακή εγγραφή στην τιμή high στον ακροδέκτη D13, μετά από μια χρονική καθυστέρηση που θα παραμείνει αλναμένο το λεντάκι μου, να κάνει άλλη μια ψηφιακή εγγραφή στην τιμή low ώστε το λαμπάκι μου να σβήνει, μετά από λίγο χρόνο ξανά στην τιμή high ώστε το λαμπάκι μου να ανάβει, ξανά στην τιμή low ώστε το λαμπάκι μου να σβήνει και ούτω καθεξής. Πηγαίνω στην επιλογή code. Εδώ μπορώ να χτίσω το πρόγραμμά μου χρησιμοποιώντας πλακίδια, χρησιμοποιώντας blocks σε γραφικό περιβάλλον. Έχω δύο έτοιμα πλακίδια, το πλακίδιο start και το πλακίδιο forever. Όποιες εντολές τοποθετήσω μέσα στο πλακίδιο start εκτελούνται μόνο μία φορά, και αυτό συμβαίνει όταν η πλακέτα μου πάρει ρεύμα, όταν συνδέθει στη USB. Αντίθετα, οι εντολές που θα τοποθετήσω μέσα στο πλακίδιο forever εκτελούνται συνεχώς, όσο η πλακέτα μου τροφοδοτείται με ρεύμα, κυκλικά, ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Εδώ έχω μια επαναληπτική διαδικασία που δεν τελειώνει ποτέ. Θα χρησιμοποιήσω την εντολή αυτή. Θέσε τον ακροδέκτη 13 στην τιμή high, στα 5 V, ώστε να περάσει ρεύμα από το κύκλωμα και να ανάψει το LED μου. Έρχομαι στην κατηγορία control και παίρνω την εντολή wait 2 δευτερόλεπτα. Εδώ λοιπόν εισάγω μια χρονική καθυστέρηση 2 δευτερολέπτων. Με την εντολή duplicate διπλασιάζω αυτές τις δύο εντολές και τις πειράζω λίγο. Μετά τη χρονική καθυστέρηση θέτω τον ίδιο ακροδέκτη στην τιμή low, ώστε εδώ να έρθουν τα 0 V και το κύκλωμά μου να σβήσει. Περιμένω άλλα 2 δευτερόλεπτα και γυρίζω επάνω. Οι εντολές αυτές εκτελούνται κυκλικά. Ξαναθέτω τον ακροδέκτη 13 στην τιμή high σε ψηφιακό 1, που σημαίνει 5 V. Μετά από μια χρονική καθυστέρηση θέτω τον ακροδέκτη στην τιμή low, ψηφιακό 0 δηλαδή, 0 V και ούτω καθεξής. Επομένως, από το κύκλωμά μου μια περνάει ρεύμα, μια δεν περνάει ρεύμα, μια ανάβει το LED μου, μια σβήνει το LED μου. Αν θέλω να δω αυτό το κώδικα γραμμένο σε wiring C, θα κάνω την επιλογή blocks and text. Νάτος. Αυτός είναι γραμμένος στην wiring C. Μπορώ από εδώ να τον κάνω αντιγραφή επικόλληση, να το φορτώσω σε μια φυσική πλακέτα Arduino. Κρύβω τον κώδικα και πατάω το Start Simulation ώστε να δω το κύκλωμά μου να δουλεύει. Βλέπουμε λοιπόν ότι όντως το LED αναβοσβήνει. Ταυτόχρονα παρατηρώ ότι αναβοσβήνει και αυτό το LED που βρίσκεται πάνω στην πλακέτα του Arduino. Γιατί αυτό το LED ελέγχεται κατασκευαστικά από τον ακροδέκτη D13. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Θα ακολουθήσουν και άλλα παρόμοια βίντεο, και απλά και πιο σύνθετα και με φυσικές πλακέτες Arduino.
Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.